Μια νύχτα που άλλαξε τα πάντα με μια απλή λάθος κράτηση δωματίου. Γεια σας, με λένε Ελένη, είμαι 56 χρονών. Εργάζομαι σε μια μεγάλη εταιρεία στην Καβάλα, ως διευθύντρια επικοινωνίας, και πάντα φροντίζω να δείχνω ότι ξέρω ακριβώς τι κάνω. Αυτή η ιστορία ξεκίνησε σε ένα εταιρικό συνέδριο στην πανέμορφη πόλη της Θεσσαλονίκης, όπου έπρεπε να λάμψω όπως πάντα. Μαζί μου ήταν ο γαμπρός μου, ο Νίκος, ένας νέος γύρω στα 30, προγραμματιστής στην ίδια εταιρεία. Ήταν ταλαντούχος, αλλά αρκετά ντροπαλός και συχνά νευρικός. Όλα κυλούσαν ομαλά μέχρι που φτάσαμε στο ξενοδοχείο το βράδυ. Η τύχη ήρθε να παίξει το δικό της παιχνίδι, όταν στην υποδοχή μας ανακοίνωσαν πως, λόγω λάθους, μας είχαν κλείσει ένα δίκλινο δωμάτιο με ένα μόνο κρεβάτι. Στην αρχή, ο Νίκος έμεινε άφωνος και προσπάθησε να διαμαρτυρηθεί, εξηγώντας ότι είμαστε συγγενείς, όχι ζευγάρι. Η νεαρή κοπέλα στην υποδοχή, με τα κουρασμένα μάτια, απλά μας κοίταζε με αμηχανία και μας είπε πως δεν υπήρχαν άλλα διαθέσιμα δωμάτια. Η μόνη λύση ήταν να αποδεχτούμε το δωμάτιο με το ένα κρεβάτι ή να κοιμηθούμε κάπου αλλού, ίσως στο λόμπι, που όμως ήταν ήδη γεμάτο. Ήταν μια στιγμή που με έκανε να νιώσω ένα προσδόκητο ανατρίχιασμα. Κοίταξα τον Νίκο στα μάτια και με ένα ελαφρύ χαμόγελο του είπα να ηρεμήσει. Μια νύχτα δεν είναι πόλεμος, θυμήθηκα στον εαυτό μου. Πήρα το κλειδί και προχώρησα προς το ασανσέρ, χτυπώντας με τα τακούνια μου στο μαρμάρινο πάτωμα. Μέσα μου κάτι σκυρτούσε. Ίσως η ζωή μου έστελνε ένα απρόσμενο στοίχημα, και εγώ ήμουν έτοιμη να το δεχτώ. Το δωμάτιο ήταν ζεστό και άνετο, με απαλό φωτισμό και βελούδινες κουρτίνες που έκλειναν από τον έξω κόσμο. Το κρεβάτι, μεγάλο σαν αεροδιάδρομος, με λευκά σεντόνια που σε καλούσαν να βουτήξεις τα μαξιλάρια του. Ο Νίκος στάθηκε αμήχανα στην πόρτα, λες και φοβόταν πως το κρεβάτι θα τον καταπιεί ή κάτι πιο απροσδόκητο θα συνέβαινε. Του χαμογέλασα παιχνιδιάρικα και του είπα, «Ήρωα, θα κοιμηθείς στο διάδρομο». Τα μάτια του γύρισαν αλλού, ντροπαλά, ενώ εγώ άφησα το σακάκι μου στην πολυθρόνα και άρχισα να αισθάνομαι το ύφασμα της μπλούζας να αγκαλιάζει το δέρμα μου. Ήξερα πως αυτή η νύχτα δεν θα ήταν σαν όλες τις άλλες. Η ζωή, σκέφτηκα, έχει έναν περίεργο τρόπο να μας στέλνει ευκαιρίες με απρόσμενους τρόπους. Και εγώ ήμουν έτοιμη να χορέψω τον δικό μου χορό. Η ατμόσφαιρα στο δωμάτιο ήταν γεμάτη από ένα είδος γλυκόπικρου ενθουσιασμού. Ο Νίκος, φοβισμένος και ταυτόχρονα περίεργος, στεκόταν κοντά στην πόρτα, ενώ εγώ περπατούσα αργά μέσα στο χώρο, νιώθοντας το απαλό χαλί κάτω από τα πόδια μου. Το σακάκι μου είχε πέσει στην πολυθρόνα, αφήνοντας την μπλούζα μου να αγκαλιάζει απαλά το σώμα μου. Η φούστα μου, στενή και κομψή, αγκάλιαζε τους βοφούς μου με τέτοιο τρόπο που ήξερα καλά πως δεν θα περνούσε απαρατήρητη. Ο Νίκος κοίταζε το κρεβάτι, σαν να προσπαθούσε να βρει στο σχήμα του μια λύση στο πρόβλημά μας. Του χαμογέλασα παιχνιδιάρικα και τον πλησίασα, διασταυρώνοντας τα χέρια μου μπροστά στο στήθος. «Μην ανησυχείς, Νίκο. Δεν είναι τίποτα το τρομερό. Μια νύχτα είναι μόνο μια νύχτα», του είπα με ήρεμη φωνή που έκρυβε μια αμυδρή πρόκληση. Η ντροπή του ήταν εμφανής, καθώς έτριβε το πίσω μέρος του κεφαλιού του, αποφεύγοντας να με κοιτάξει στα μάτια. Δεν ξέρω, Ελένη. Δεν είναι και πολύ συνηθισμένο», ψέλισε δειλά, σαν να προσπαθούσε να βρει τα σωστά λόγια χωρίς να τα καταφέρνει. Το γέλιο μου γέμισε το δωμάτιο, ζεστό και γεμάτο αυτοπεποίθηση, σαν ένα ποτήρι κόκκινο κρασί που λιώνει στα χείλη. «Ντροπαλέ νεαρέ, είσαι ενήλικας πια. Δεν φοβάμαι να κοιμηθώ στο ίδιο δωμάτιο. Απλώς, ας προσπαθήσουμε να το δούμε λίγο πιο χαλαρά», του είπα, αφήνοντας το βλέμμα μου να γλιστρήσει απαλά πάνω του. Παρατήρησε την αμηχανία του καθώς το μάτι του σταμάτησε για μια στιγμή στο απαλό ντεκολτέ της μπλούζας μου, το οποίο είχα αφήσει λίγο πιο ανοιχτό για να αναπνέω πιο άνετα. «Εντάξει», ψιθύρισε, και με μια μικρή δόση ντροπής πρόσθεσε. «Θα πάρω την κουβέρτα και το μαξιλάρι μου και θα κοιμηθώ στην άκρη». Η φωνή του είχε ένα τρακ, αλλά και κάτι που με έκανε να χαμογελάσω περισσότερο. «Τι τζέντλεμαν», σκέφτηκα με μια παιχνιδιάρικη λάμψη στα μάτια. Πήγα προς το μπάνιο, αφήνοντάς τον να τακτοποιήσει τα πράγματά του. Το νερό της ντουζιέρας ήταν ζεστό και το αχνό ατμόλουτρο τύλιξε το σώμα μου σαν μεταξένιο πέπλο.
Κοίταξα τον εαυτό μου στον καθρέφτη, μια γυναίκα που γνώριζε καλά τις δυνάμεις της, χωρίς να χρειάζεται να τις φωνάζει. Ήξερα πως αυτή η βραδιά είχε κάτι το διαφορετικό, κάτι το απρόβλεπτο. Όταν βγήκα, τυλιγμένη στο απαλό μου μπουρνούζι, ο Νίκος καθόταν ήδη στην άκρη του κρεβατιού, βυθισμένος στο κινητό του τηλέφωνο. Τα μάτια του σήκωσαν προς εμένα και για μια στιγμή, πριν γυρίσει πάλι την προσοχή του στην οθόνη, είδα να στράφτει μια μηχανία που δεν μπορούσε να κρύψει. Καθώς κάθισα απέναντί του, λυγίζοντας τα πόδια μου, η φούστα μου ανέβηκε λίγο πιο πάνω, αποκαλύπτοντας με διακριτικό τρόπο τους μυρούς μου. «Χαλάρωσε, Νίκο. Δεν είμαστε πια στο γραφείο. Πες μου κάτι αστείο», του είπα με μια φωνή γεμάτη ζεστασιά και παιχνιδιάρικη διάθεση. Έριξε το κινητό στην άκρη και με κοίταξε, λίγο δύσπιστος. «Αστείο, ειλικρινά, δεν ξέρω καν τι να πω», παραδέχτηκε με ένα νεύμα. Εγώ, πάντα ήμουν αυστηρή, γέλασα, σηκώνοντας το ένα φρύδι. «Στη δουλειά, ίσως. Εδώ είμαι απλώς η Ελένη. Και πίστεψέ με, έχω ιστορίες που θα σε κάνουν να κοκκινήσεις». Ο Νίκος κοκκίνησε πραγματικά και το νευρικό του γέλιο γέμισε το δωμάτιο. Ήταν τόσο προφανές πόσο γοητευτικά αδέξιος ήταν, και αυτό με έκανε να το βλέπω με άλλο μάτι. «Λοιπόν, πες μου καμία από αυτές τις ιστορίες», είπε προσπαθώντας να ανακτήσει την ψυχραιμία του. Έσκυψε ελαφρά προς το μέρος του, αφήνοντας τον μπουρνούζι να ανοίξει διακριτικά στο στήθος μου. Τα μάτια μου γυάλιζαν από την υπόσχεση μιας νύχτας που μόλις άρχιζε. «Κατ, αρχάς», ψιθύρισα, «πρέπει να πιούμε ένα ποτήρι κρασί από το μίνι μπαρ. Για να ζεστάνει λίγο το βράδυ». Η έκπληξη ζωγραφίστηκε στο πρόσωπό του, σαν να του πρότεινα μια τολμηρή περιπέτεια. Μετά από μια μικρή σκέψη, συμφώνησε αργά. Ήξερα ότι η νύχτα θα ήταν πολύ πιο ενδιαφέρουσα όμικρο με τον ότι περιμέναμε. Το ποτήρι με το κόκκινο κρασί αστράφτηκε στο φως των λαμπτήρων, και καθώς ήπιαμε, ένιωθα μια ευχάριστη ζέστη να απλώνεται μέσα μου. Τα δάχτυλά του έτρεμαν ελαφρά καθώς κρατούσε το ποτήρι, και αυτό με έκανε να χαμογελάω με μια αίσθηση νίκης. Η συζήτησή μας ξεκίνησε αβίαστα και γρήγορα μετατράπηκε σε κάτι πιο προσωπικό. Μου μίλησε για μια αστεία ιστορία από μια μέρα στη δουλειά, όταν είχε μπερδέψει τον διευθυντή με τον μπάρμαν και είχε παραγγείλει κοκτέιλ αντί για καφέ. Γέλασα με την καρδιά μου, η φωνή μου ήταν γεμάτη ζεστασιά, σαν να προσκαλούσα τον ίδιο και τον εαυτό μου σε ένα παιχνίδι που μόλις ξεκινούσε. Το τεράστιο κρεβάτι ανάμεσά μας άρχισε να μικραίνει, σαν να μας καλούσε να πλησιάσουμε. Ο Νίκος προσπαθούσε να αποφύγει το βλέμμα μου, αλλά τα μάτια του γύριζαν ξανά και ξανά προς το μέρος μου, σαν μαγνητισμένος. Εγώ το απολάμβανα, όχι γιατί ήθελα να τον μπερδέψω, αλλά γιατί ένιωθα ξανά ζωντανή, μια γυναίκα που ξέρει να σαγηνεύει χωρίς να φοβάται. «Ελένη», είπε με δισταγμό, το ποτήρι ακουμπώντας απαλά στην κωμοδίνα. «Είσαι σίγουρη ότι δεν έχεις πρόβλημα με αυτή την κατάσταση, με το να κοιμηθούμε στο ίδιο δωμάτιο?» Γύρισα προς το μέρος του, τα μάτια μου λάμποντας από αποφασιστικότητα. «Νίκο, η ζωή είναι πολύ μικρή για να κοιμόμαστε στο πάτωμα. Πάρε το μαξιλάρι σου και έλα εδώ. Δεν θα δαγκώσω, εκτός αν το ζητήσεις», του είπα με ένα παιχνίδισμα στη φωνή μου. Γέλασε νευρικά και σηκώθηκε, προσπαθώντας να κρατήσει την ψυχραιμία του. Ήταν τόσο γλυκός σε αυτή την αμηχανία του. Καθώς πλησίαζε, το βλέμμα του δεν μπορούσε να κρύψει την ένταση που ένιωθε. Ήταν σαν να βρισκόμασταν σε έναν χορό όπου κάθε βήμα ήταν γεμάτο από την υπόσχεση του απρόβλεπτου. Πήγα προς το μπάνιο για να ετοιμαστώ, αφήνοντας τον να τακτοποιήσει το χώρο. Η ζεστή ντουζιέρα ήταν σαν μια απόδραση πριν από όσα θα ακολουθούσαν. Κοιτάζοντας τον εαυτό μου στον καθρέφτη, ένιωσα την αίσθηση μιας γυναίκας που είχε ξαναβρει τη φωτιά της. Μια γυναίκα που ήξερε πως η ζωή δεν είναι πάντα όπως την περιμένεις, αλλά αυτό που μετράει είναι πως την αγκαλιάζεις. Όταν βγήκα, τυλιγμένη στο απαλό μου μπουρνούζι, ο Νίκος καθόταν στην άκρη του κρεβατιού, βυθισμένος στο κινητό του. Τα μάτια του σηκώθηκαν προς το μέρος μου και για μια στιγμή, πριν γυρίσει πάλι την προσοχή του στην οθόνη, είδα μια μηχανία που δεν μπορούσε να κρύψει. Κάθισα δίπλα του, αφήνοντας το ύφασμα να γλιστρήσει λίγο, αποκαλύπτοντας με διακριτικό τρόπο τους μυρούς μου.
Χαλάρωσε, Νίκο. Δεν είμαστε πια στο γραφείο. Πες μου κάτι αστείο, του είπα με ζεστή και παιχνιδιάρικη διάθεση. Έριξε το κινητό στην άκρη και με κοίταξε, λίγο δύσπιστος. Αστείο, ειλικρινά, δεν ξέρω καν τι να πω, παραδέχτηκε με ένα νεύμα. Εγώ, πάντα ήμουν αυστηρή, γέλασα, σηκώνοντας το ένα φρύδι. Στη δουλειά, ίσως. Εδώ είμαι απλώς η Ελένη. Και πίστεψέ με, έχω ιστορίες που θα σε κάνουν να κοκκινήσεις. Ο Νίκος κοκκίνησε πραγματικά και το νευρικό του γέλιο γέμισε το δωμάτιο. Ήταν τόσο προφανές πόσο γοητευτικά αδέξιος ήταν, και αυτό με έκανε να το βλέπω με άλλο μάτι. Η ατμόσφαιρα στο δωμάτιο πυκνώθηκε ξαφνικά, σαν να είχε αλλάξει ο αέρας γύρω μας. Ο Νίκος κοκκίνησε βαθύτερα και με κοίταξε με ένα βλέμμα που συνδύαζε ντροπή και περιέργεια. «Τι είδους ιστορίες?» ρώτησε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή του σταθερή, αλλά ο τόνος του πρόδιδε την ανυπομονησία. Χαμογέλασα, αφήνοντας τον μπουρνούζι να γλιστρήσει ελαφρώς από τον έναν ώμο, αποκαλύπτοντας ένα κομμάτι δέρματος που γνώριζα καλά πως θα τραβούσε το βλέμμα του. Νίκο. Υπάρχουν ιστορίες που λέγονται μόνο σε στιγμές όπως αυτή, ψιθύρισα με μια φωνή που έμοιαζε να κρύβει μυστικά και υποσχέσεις. Έκανα ένα βήμα πιο κοντά του, η μυρωδιά του αρώματός μου ουμενότες σανταλόξυλου και βανίλιας, πλημμύρισε τον χώρο ανάμεσά μας. Τα μάτια του ακολούθησαν κάθε κίνηση, και για πρώτη φορά εκείνη τη βραδιά ένιωσα πως δεν ήμουν απλώς η αυστηρή διευθύντρια, αλλά μια γυναίκα που μπορούσε να διεγείρει και να προκαλέσει. Ξαφνικά, το τηλέφωνο χτύπησε, σπάζοντας τη μαγεία της στιγμής. Ο Νίκος άφησε το βλέμμα του να χαθεί και απάντησε γρήγορα, αλλά η ένταση δεν έφυγε από τα μάτια του. Κάτι είχε αλλάξει, κάτι που δεν μπορούσα να προσδιορίσω αμέσως. Όταν έκλεισε τη γραμμή, με κοίταξε και είπε: «Πρέπει να σου πω κάτι, αλλά δεν ξέρω πώς». Η φωνή του ήταν χαμηλή, σχεδόν διστακτική. «Τι συμβαίνει?» ρώτησα, η περιέργεια και η ανησυχία να αναμειγνύονται μέσα μου. «Δεν είναι κάτι κακό, απλώς υπάρχει μια αλλαγή στο πρόγραμμα της εταιρείας, και ίσως να επηρεάσει και τη θέση μου», αποκρίθηκε, παλεύοντας να βρει τα σωστά λόγια. Έμεινα σιωπηλή για μια στιγμή, το μυαλό μου να τρέχει σε σενάρια και πιθανότητες. Ήταν σαν να ήρθε εκείνη η απρόσμενη στροφή που κάνει κάθε ιστορία ακόμη πιο συναρπαστική και δύσκολη. Κοίταξα τον Νίκο βαθιά στα μάτια και του είπα: «Ομικρομετώνω ότι κι αν συμβεί, αυτή η βραδιά είναι δική μας. Ας ζήσουμε το τώρα, χωρίς φόβους και επιφυλάξεις». Η ένταση ανέβηκε, οι καρδιές μας χτυπούσαν σαν τύμπανα σε έναν χορό που μόλις είχε ξεκινήσει. Το δωμάτιο γέμισε από μια αίσθηση απαγορευμένου, αλλά τόσο γλυκού πάθους, που κανείς από τους δύο μας δεν ήθελε να σταματήσει. Και τότε, χωρίς προειδοποίηση, ο Νίκος έκανε το πρώτο βήμα, ένα παλό άγγιγμα στο χέρι μου, που έμοιαζε να ηλεκτρίζει κάθε κύτταρο του σώματός μου. Η στιγμή αυτή ήταν η αρχή μιας νύχτας που θα έμενε χαραγμένη για πάντα στη μνήμη μας, μια νύχτα που κανείς δεν περίμενε, αλλά κανείς δεν θα ξεχνούσε. Η ανάσα του Νίκου ήταν βαριά, σχεδόν ακούγονταν μέσα στη σιωπή που είχε απλωθεί ανάμεσά μας. Το άγγιγμά του στο χέρι μου ήταν τόσο απαλό, σαν να φοβόταν να σπάσει κάτι εύθραυστο, αλλά ταυτόχρονα είχε μέσα του μια δύναμη που με έκανε να νιώθω ζωντανή. Ένιωσα τον καρδιακό μου ρυθμό να επιταχύνεται, μια έκρηξη συναισθημάτων που με παρέσαιρνε σε μια άγνωστη, αλλά γοητευτική περιπέτεια. Κοίταξα τα μάτια του και είδα εκεί όλη την αναστάτωση, τον προβληματισμό αλλά και την επιθυμία που προσπαθούσε να κρύψει. Ένιωσα μια απίστευτη δύναμη να με κυριεύει, να με οθεί να κάνω το επόμενο βήμα. Με ένα ελαφρύ χαμόγελο, τράβηξα το χέρι του πιο κοντά μου, αφήνοντας τα δάχτυλά μου να συναντήσουν τα δικά του, σφίγγοντας τα απαλά. Η ένταση ανάμεσά μας έγινε σχεδόν απτή, σαν να μπορούσες να την κόψεις με το μαχαίρι. Το μεγάλο κρεβάτι φαινόταν να μας περιμένει, να μας καλεί να αφήσουμε πίσω τις αναστολές και τις αμφιβολίες. Ο Νίκος, παρόλο που ήταν ακόμα διστακτικός, έγειρε ελαφρώς προς το μέρος μου, και η μυρωδιά του υδρότα και του καθαρού σαμπουάν στα μαλλιά του με μάγευε. Το βλέμμα του ταξίδεψε από το πρόσωπό μου στα χείλη μου, και για μια στιγμή, όλα τα λόγια έγιναν περιττά. Ήταν μια στιγμή σιωπηλής επικοινωνίας, όπου δύο ανθρώποι ένιωσαν την ίδια λαχτάρα, την ίδια ανάγκη για κάτι πιο βαθύ,
πιο αληθινό. Το χέρι μου βρήκε τον αυχένα του, τον άγγιξα απαλά, και το σώμα του ανταποκρίθηκε με ένα μικρό ρίγος. Η καρδιά μου χτυπούσε σαν τρελή, αλλά ταυτόχρονα ήμουν ήρεμη, σίγουρη για κάθε κίνηση, για κάθε στιγμή που ζούσαμε. Το βλέμμα του έγινε πιο έντονο, γεμάτο ένα μείγμα φόβου και λαχτάρας. «Ελένη!» ψιθύρισε, και η φωνή του ήταν τόσο τρεμάμενη που ένιωσα μια απίστευτη τρυφερότητα. Δεν υπήρχαν πια ερωτήσεις, ούτε αναστολές. Υπήρχε μόνο η στιγμή, το τώρα, και η υπόσχεση ενός πάθους που μόλις άρχιζε να καίει. Με μια αργή κίνηση, πλησίασα το πρόσωπό του, αφήνοντας τα χείλη μου να αγγίξουν ελαφρά τα δικά του. Ο χρόνος σταμάτησε για μια στιγμή, και όλα τα όρια που είχαμε μέχρι τότε ξεθόριασαν, αφήνοντας μόνο τη φλόγα που καιγόταν ανάμεσά μας. Το παιχνίδι είχε αρχίσει, και ήξερα πως αυτή η νύχτα θα άλλαζε τα πάντα. Η ανάσα μας μπλέχτηκε σε έναν αργό ρυθμό, η ένταση μέσα στο δωμάτιο γινόταν όλο και πιο πυκνή, σαν αόρατο πέπλο που μας τύλιγε. Ο Νίκος, για πρώτη φορά εκείνη τη βραδιά, φάνηκε να ξεχνά τις αναστολές του, αφήνοντας το βλέμμα του να περιπλανηθεί πάνω στο πρόσωπό μου, στα μάτια που λάμπανε από αποφασιστικότητα και μια ανεξήγητη γλύκα. Το χέρι του, που νωρίτερα κρατούσε διστακτικά το δικό μου, τώρα εξερευνούσε την πλάτη μου, αφήνοντας ένα χάδι που έμοιαζε να ανάβει φωτιές κάτω από το δέρμα μου. Το σώμα μου ανταποκρίθηκε αμέσως, ένα ρίγος ξεχύθηκε, και η φούστα μου ανέβηκε λίγο πιο πάνω, αποκαλύπτοντας τους λίους μυρούς μου σε μια κίνηση που δεν ήταν καθόλου τυχαία. Τα τακούνια μου ακουμπούσαν απαλά πάνω στο μαλακό χαλί, ενώ το σακάκι μου είχε πέσει αμέριμνα στην πολυθρόνα, αφήνοντας την μπλούζα μου να αγκαλιάζει τα σχήματα του σώματός μου με απόλυτη θηλυκότητα. Ήξερα καλά πως να παίζω με το βλέμμα, πως να αφήνω μια μικρή υπόσχεση, μια λεπτή πρόκληση που δεν μπορούσε να αγνοηθεί. «Ελένη», ψιθύρισε ο Νίκος, η φωνή του γεμάτη ένταση και μια μικρή δόση αμηχανίας, «δεν ξέρω αν». Αλλά δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει τη φράση, γιατί τα χείλη μου βρήκαν το δικό του και το σταμάτησαν με μια απαλή, αλλά αποφασιστική κίνηση. Η μαγεία εκείνης της στιγμής ήταν τόσο δυνατή που κάθε σκέψη για το αύριο εξαφανίστηκε. Υπήρχε μόνο το τώρα, το παρόν που λαχταρούσαμε να ζήσουμε. Το κρεβάτι, με τα λευκά, απαλά σεντόνια, ήταν μια πρόσκληση που δεν μπορούσα να αρνηθώ. Καθώς το σώμα του Νίκου πλησίαζε περισσότερο, ένιωσα την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά, σαν τύμπανο που καλούσε σε χορό. Η νύχτα είχε μετατραπεί σε ένα παιχνίδι αισθήσεων, μια σύνθεση από βλέμματα, αγγίγματα και ψίθυρους που υπόσχονταν κάτι απροσδόκητο και συναρπαστικό. Τα χέρια μας πλέχτηκαν, και η απόσταση ανάμεσά μας εξαφανίστηκε. Κάθε κίνηση ήταν προσεκτικά μετρημένη, κάθε ψίθυρος γέμιζε τον χώρο με μια υποσχόμενη ένταση. Ήξερα πως αυτή η νύχτα θα ήταν διαφορετική, μια νύχτα που θα άλλαζε τον τρόπο που βλέπαμε ο ένας τον άλλο. Και καθώς οι σκιές του δωματίου χόρευαν στον τοίχο, η ιστορία μας μόλις είχε πάρει φωτιά. Μια φωτιά που δεν ήξερα που θα μας οδηγούσε, αλλά ήμουν έτοιμη να την ακολουθήσω μέχρι το τέλος. Η νύχτα είχε πλέον μεταμορφωθεί σε έναν χορό μεταξύ σκοταδιού και φωτός, όπου κάθε κίνηση, κάθε βλέμμα, έστελνε σήματα γεμάτα ένταση και υπόσχεση. Ο Νίκος και εγώ βρισκόμασταν πια τόσο κοντά που το άγγιγμά του ζέστενε το δέρμα μου σαν κύμα καλοκαιρινού αέρα. Το βλέμμα του, γεμάτο θαυμασμό και μια δόση αμηχανίας, με έκανε να νιώθω ξανά νέα, σαν να είχα επιστρέψει σε μια εποχή που όλα ήταν δυνατά. Τα τακούνια μου βουλιάζανε στο μαλακό χαλί, ενώ το σακάκι μου είχε πέσει αμέριμνα, αφήνοντας την μπλούζα μου να παίζει με το φως, αποκαλύπτοντας ελάχιστα την καμπύλη του σώματός μου. Ήξερα πως κάθε λεπτομέρεια, κάθε μικρή κίνηση, ήταν ένα κομμάτι του παιχνιδιού που παίζαμε, μια πρόκληση που ήθελα να αποδεχτεί. Ο Νίκος, παρόλο που φοβόταν, άφησε τα χέρια του να εξερευνήσουν με απαλότητα την πλάτη μου, προκαλώντας ένα ρίγος που ανέβηκε κατά μήκος της σπονδυλικής μου στήλης. Η φούστα μου ανέβηκε λίγο πιο πάνω, αποκαλύπτοντας τους λίους μυρούς μου, και ένιωσα τη ματιά του να σταματά εκεί, γεμάτη απορία και επιθυμία. «Ελένη», ψιθύρισε με μια φωνή που έκρυβε δισταγμό αλλά και λαχτάρα, «δεν ξέρω αν είμαι έτοιμος γαμαγιώτα, αυτό». Τον κοίταξα με ένα βλέμμα γεμάτο σιγουριά και θηλυκότητα, και χωρίς να απολέξει, το πρόσωπό μου πλησίασε στο δικό του. Τα χείλη μας ενώθηκαν σε ένα απαλό φιλί που έκρυβε όλα όσα δεν τολμούσαμε να πούμε.
Η στιγμή αυτή ήταν σαν να είχε παγώσει ο χρόνος, αφήνοντας μόνο τη ζεστασιά των σωμάτων μας και τον ήχο της καρδιάς μας να γεμίζει το δωμάτιο. Το κρεβάτι με τα λευκά σεντόνια φάνταζε τώρα σαν το απόλυτο καταφύγιο, μια πρόσκληση που δεν μπορούσαμε να αρνηθούμε. Με μια αργή κίνηση, ο Νίκος έγειρε πάνω μου, και το σώμα του βρήκε τη θέση του δίπλα στο δικό μου. Η ένταση ανάμεσά μας είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της, και κάθε λεπτό που περνούσε φαινόταν να ενισχύει τον δεσμό που είχε δημιουργηθεί. Τα χέρια μας πλέχτηκαν σε έναν χορό που δεν είχε κανόνες, μόνο επιθυμίες και υποσχέσεις. Η φλόγα που άναψε μέσα μας εκείνη τη νύχτα ήταν αληθινή και ανεξέλεγκτη, και ήξερα πως τίποτα δεν θα ήταν πια το ίδιο. Και καθώς η νύχτα προχωρούσε, η ιστορία μας γινόταν όλο και πιο έντονη, μια μουσική χωρίς τέλος που μόνο εμείς μπορούσαμε να ακούσουμε. Ήταν μια από εκείνες τις στιγμές που η ζωή σου λέει: «Τώρα είναι η ώρα να ζήσεις». Η νύχτα προχωρούσε αργά, αλλά ο χρόνος μέσα στο δωμάτιο φαινόταν να έχει σταματήσει. Τα φώτα ήταν χαμηλά, και η ζεστασιά που είχε δημιουργηθεί ανάμεσά μας γέμιζε κάθε γωνιά του χώρου. Ο Νίκος και εγώ ήμασταν πια δίπλα-δίπλα στο κρεβάτι, τα σώματα μας αγκαλιασμένα, ενώ η σιωπή ανάμεσα στις λέξεις μας μιλούσε πιο δυνατά από ποτέ. Το βλέμμα του ήταν γεμάτο θαυμασμό και μια ανεπαίσθητη αμηχανία, σαν να προσπαθούσε να καταλάβει τι είχε συμβεί εκείνη τη νύχτα. Εγώ, από την πλευρά μου, ένιωθα μια περίγραπτη αίσθηση ελευθερίας και δύναμης, σαν να είχα αφήσει πίσω κάθε φόβο και αναστολή. «Ελένη», ψιθύρισε αργά, «αυτή η νύχτα ήταν κάτι που δεν περίμενα». Χαμογέλασα απαλά, αφήνοντας το χέρι μου να τρέξει απαλά πάνω στο δικό του. «Και εγώ, Νίκο. Αλλά ίσως μερικές φορές οι καλύτερες στιγμές είναι αυτές που δεν τις προγραμματίζεις». Τα λεπτά κυλούσαν, και η νύχτα μας αγκάλιαζε με τη γλυκιά της ησυχία. Κάπου μέσα μου ήξερα πως αυτή η εμπειρία θα άφηνε ανεξίτηλο σημάδι, όχι μόνο στις αναμνήσεις μας, αλλά και στην καρδιά μας. Όμως, καθώς το πρώτο φως της αυγής άρχισε να φωτίζει τα παράθυρα, μια σκιά αμφιβολίας πέρασε από το βλέμμα του Νίκου. Σαν να ήξερε ότι ο κόσμος έξω από εκείνο το δωμάτιο δεν θα ήταν πια ο ίδιος, και πως οι συνέπειες αυτής της νύχτας θα ήταν βαθιές και πολύπλοκες. «Τι θα γίνει τώρα», είπε τελικά, η φωνή του γεμάτη ανησυχία. Έμεινα για λίγο σιωπηλή, κοιτάζοντας το ταβάνι, και μετά γύρισα προς το μέρος του με ένα βλέμμα γεμάτο αποφασιστικότητα. «Δεν ξέρω, Νίκο. Αλλά ξέρω πως αυτή η νύχτα μας άλλαξε. Και αυτό, με κάποιο τρόπο, είναι μόνο η αρχή». Η ατμόσφαιρα γέμισε από μια αίσθηση μυστηρίου και αναμονής, σαν να περιμέναμε και οι δύο το επόμενο κεφάλαιο, χωρίς να ξέρουμε ακριβώς τι θα φέρει. Η ιστορία μας είχε πάρει μια απρόσμενη τροπή, και εγώ ήμουν έτοιμη να την ακολουθήσω μέχρι το τέλος, όποιο κι αν ήταν αυτό. Η αχλή του ξημερώματος άρχισε να διεισδύει απαλά μέσα από τις κουρτίνες, φωτίζοντας το δωμάτιο με ένα απαλό, ροζ χρώμα. Η ατμόσφαιρα ήταν φορτισμένη, γεμάτη από τις στιγμές που μόλις είχαν περάσει, αλλά και από τη σιωπηλή αβεβαιότητα για το μέλλον. Ο Νίκος καθόταν στην άκρη του κρεβατιού, τα μάτια του να κοιτούν μακριά, σαν να προσπαθούσε να βάλει σε τάξη τις σκέψεις του. «Ελένη», άρχισε με μια φωνή που κρύβει μέσα της την ανησυχία και την ανάγκη για ειλικρίνεια, «αυτή η νύχτα ήταν απροσδόκητη. Δεν ξέρω πώς να το διαχειριστώ». Γύρισα και τον κοίταξα με ένα βλέμμα γλυκό αλλά σταθερό. «Κανείς δεν λέει ότι πρέπει να έχουμε όλες τις απαντήσεις τώρα, Νίκο. Μερικές φορές, το πιο σημαντικό είναι να ζούμε τη στιγμή». Έκανα ένα βήμα προς το μέρος του, και η απόσταση ανάμεσά μας μικραίνει ξανά. Η φούστα μου, ελαφρώς σηκωμένη, φανέρωνε τους λίους μυρούς μου, ενώ η μπλούζα μου, απαλά ανοιχτή στο ντεκολτέ, έστελνε σιωπηλές υποσχέσεις. Τα τακούνια μου άγγιζαν απαλά το δάπεδο, και το σακάκι μου κοίτονταν ξεχασμένο στην πολυθρόνα, σαν να είχε αφήσει πίσω του την αυστηρότητα της ημέρας. Ο Νίκος με κοίταξε, η έκφραση του μπερδεμένη αλλά γοητευμένη. «Ελένη, ξέρεις ότι δεν είμαστε απλώς συνάδελφοι ή οικογένεια. Τι θα πούν οι άλλοι?» Έσκυψα προς το μέρος του, αφήνοντας τα χείλη μου να αγγίξουν το αυτί του με μια υπόσχεση. «Οι άλλοι δεν έχουν ιδέα για όσα συμβαίνουν μέσα σε αυτό το δωμάτιο, Νίκο. Και δεν χρειάζεται να μάθουν». Η ένταση ανάμεσά μας γινόταν ολοένα και πιο έντονη, αλλά υπήρχε και μια νέα διάσταση,
η συνειδητοποίηση ότι όσα είχαν αρχίσει ως ένα απρόβλεπτο παιχνίδι, τώρα έπαιρναν μορφή, γίνονταν κάτι πολύ πιο σύνθετο. Κάτι που ίσως θα άλλαζε για πάντα τις ζωές μας. Και καθώς το πρώτο φως της μέρας γέμιζε το δωμάτιο, μια σκέψη περνούσε αργά από το μυαλό μου. Αυτή η νύχτα ήταν μόνο η αρχή. Μια αρχή που έκρυβε μυστικά, πάθη, και ίσως κινδύνους που ακόμα δεν είχαμε σκεφτεί. Το μέλλον ήταν αβέβαιο, αλλά εγώ ήμουν έτοιμη να τα αντιμετωπίσω, με όποιο κόστος. Γιατί, μερικές φορές, η ζωή απαιτεί να πάρεις ρίσκα, και εγώ ήμουν αποφασισμένη να ζήσω κάθε λεπτό αυτής της απρόβλεπτης ιστορίας. Το φως του πρωινού έλουζε το δωμάτιο με μια απαλή ζεστασιά, αλλά μέσα μου, η καρδιά χτυπούσε ακανόνιστα, σαν να προειδοποιούσε για κάτι που ερχόταν. Ο Νίκος καθόταν στη γωνία του κρεβατιού, κοιτώντας μακριά, με ένα βλέμμα γεμάτο αμφιβολίες και σκέψεις που δεν μπορούσα να διαβάσω πλήρως. Ήξερα πως αυτή η νύχτα δεν ήταν απλώς μια παρεξήγηση ή ένα παιχνίδι τύχης. Ήταν μια στροφή που θα έφερνε αλλαγές, ίσως και συγκρούσεις. «Ελένη», είπε τελικά, σπάζοντας τη σιωπή, «δεν ξέρω αν είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω όσα πιθανόν ακολουθήσουν. Όλοι θα έχουν κάτι να πούν». Τον κοίταξα με σταθερότητα, το βλέμμα μου γεμάτο αποφασιστικότητα. «Νίκο, η ζωή δεν περιμένει να είμαστε έτοιμοι. Μας βάζει μπροστά σε επιλογές, και εμείς πρέπει να αποφασίσουμε». Πλησίασα, αφήνοντας το χέρι μου να ακουμπήσει απαλά το δικό του, προσφέροντας σιωπηλή υποστήριξη. Η φούστα μου ανέβηκε διακριτικά, αποκαλύπτοντας λίγο παραπάνω από τους λίους μυρούς μου, και το βλέμμα του δεν μπόρεσε να αντισταθεί. Ήξερα καλά πως αυτή η στιγμή ήταν γεμάτη από πάθος και φόβο ταυτόχρονα. Ήταν μια λεπτή γραμμή που περπατούσαμε, και κάθε βήμα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα. «Τι θα κάνουμε τώρα?» ρώτησε, με μια φωνή που έτρεμε ελαφρώς. «Θα ζήσουμε τη στιγμή, όπως σου είπα. Και μετά, θα δούμε». Το χαμόγελό μου ήταν παιχνιδιάρικο, αλλά και γεμάτο σοβαρότητα. «Δεν είμαστε παιδιά πια, Νίκο. Ξέρουμε τι θέλουμε, ή τουλάχιστον το ψάχνουμε». Ξαφνικά, το τηλέφωνο χτύπησε, σπάζοντας τη μαγεία της στιγμής. Ο Νίκος το σήκωσε, και η έκφρασή του άλλαξε αμέσως. Η φωνή του έγινε πιο σοβαρή, και για πρώτη φορά εκείνη τη νύχτα, είδα στο πρόσωπό του μια σκιά ανησυχίας που δεν μπορούσε να κρύψει. Μόλις έκλεισε, με κοίταξε και είπε: «Υπάρχει ένα πρόβλημα με την εταιρεία. Μπορεί να επηρεάσει άμεσα τη δουλειά μου». Η καρδιά μου χτύπησε πιο γρήγορα, αλλά κράτησε την ψυχραιμία μου. Όμικρο με τόνο, τι κι αν γίνει, Νίκο, θα το αντιμετωπίσουμε μαζί. Αυτή η νύχτα δεν ήταν απλώς μια σύμπτωση. Ήταν η αρχή. Το βλέμμα του συνάντησε το δικό μου, και για μια στιγμή, όλα τα λόγια ήταν περιττά. Ήξερα πως η ιστορία μας μόλις είχε μπει σε ένα δρόμο χωρίς επιστροφή, γεμάτο πάθη, μυστικά και αληθινά συναισθήματα. Και εγώ ήμουν έτοιμη να το ζήσω, όποιο κι αν ήταν το κόστος.